Συσπάσαμε τα ρεκόρ. Είπαμε ένα μήνα. Τάσο. Καλά. Μήπως το βγάλει τώρα. Καλά είσαι ρε. Κατά. Έμος παράκος. Τι κάνεις μακιά μου. Καλά είσαι. Και προχωράμε στο Γιάννη Νοπολίδη. Θα μου άρεσε να πάρω μέρος στο μαραθώνιο, γιατί γενικώς στη ζωή προτιμώ τη διάρκεια από τη στιγμή. Θαυμάζω τους ανθρώπους που παίρνουν μέρος στους αγώνες αντοχής παρά στις κούρσες ταχύτητας. Με αυτή σου την ορική ατάκα ότι είσαι της διάρκειας και όχι της στιγμής, να ξέρεις, φίλε μου, ότι ανοίγεις τους ασκούς του αιώλου για ένα τεράστιο κοινωνικό διάλογο των παραγωγών δυνάμεων για τη βελτίωση των σχέσεων των δύο φύλων, που θα έλεγε και ο Θάνος Ασκητής. Ίσως λοιπόν οι συμβουλές, η διάθεση και η χρήσιμες σου γνώσεις, σε περίπτωση συμμετοχής σου στο 2004, θα μπορούσαν να βοηθήσουν περισσότερους φιλάθλους παρά την ομάδα των δρομέων μας. Ένα χειροκρότημα για τον Γιάννη Πολίτη και τον Βασίλη Τζαμπέλη. Ένας μαραθωνοδρόμος της ενημέρωσης και των εκπομπών talk show. Το πρώτο που θέλω να μάθω είναι αν είσαι Λευκαδίτης. Αμπέλης είναι Λευκαδίτης το επίθετο. Χάνω. Στο μικρόφωνο. Εγώ είμαι Λευκαδίτης πάντως. Σας ευχαριστώ πολύ. Και σας ευχαριστώ και ως δημοσιογράφος της έντυπης δημοσιογραφίας, την οποία υπηρετώ 18 χρόνια. Θα συνεχίσω να υπηρετώ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, να δούμε τι... Πήρε καλύτερο Παπαδάκης νομίζω, Όχι, όχι, που είναι ζωποτσέτα, πολύ καλή αυτή. Γιώργο, τι πήρες? Και αναβολικά εδώ, βλέπουμε 4 εκπομπές του χρόνου, Άδειο είναι, δείτε. Πώς λέγεται αυτή η ουσία, μεγαοτρίνη. Λοιπόν, ωραίο χρώμα, τυρκουάζ. Σε συνάντησα στην πλάζ και φορείς τυρκουάζ. Ο ασκητής είναι εδώ, όχι. Τυρκουάζ, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Κάνει, είναι ντούρασε. Λοιπόν. Σε καλώ στη Λευκάδα. Ξέρεις που είναι το νησί μου? Το Μεγανής είναι δίπλα από το νησάκι. Το νησάκι που έχει το κοριτσάκι στο Ιόνιο, το Μεγανής είναι δίπλα. Και ο Σκροπιός λοιπόν ανήκει στην κοινότητα Μεγανησίου, Δήμος είναι τώρα. Και ποιος θα κερδίσει από το Big Brother από τη Λευκάδα? Αλέξης, Αλέξανδρος. Σε μάθαμε ποιος φύγε σήμερα. Λοιπόν, κάθε επιτυχία και με ένα μετάλλιο στη τσέπη. Να είσαι καλά. Λοιπόν,